δισεκατομμύρια. Τώρα που ήρθε η κρίση θα βάλω στα χέρια τους πιο βαθιά. Η ακρίβεια στα βασικά ήδη παραμένει. Οι μεσοί καθυλώνονται, οι απολύσεις και τα ουσιέτα αποτελούν καθημερινό βασικό φαινόμενο. Περάτε ελεύθερα. Περάτε ελεύθερα από τις επιτροπές ακρίβειας stop. Περνάτε ελεύθερα. Κράτος απαιτείται σε καρτέλ μια μεγάλη συμμορία, όχι στόχο να μας αγγίσει, να οργανώσουμε την αντίστασή μας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να μην είναι όλοι και όλοι οι απόλυτοι στα προβλήματά μας. Να ενωθούμε κατά τρόπους. Περνάμε ελεύθερα, επιτροπές ανάλυσης στην ακρίβεια. Να μπορούμε να βγάζουμε το μήνα χωρίς να μετράμε ένα-ένα τα ευρώ. Να μπορούμε να ζούμε με αξιοπρέπεια χωρίς το άγχος της καθημερινής επιβίωσης. Να μην γίνουμε ακόμα μεγαλύτερα θύματα για να φυσαυρίζουν ελάχιστοι. Διεκδικούν το αυτονόητο του να περνάμε ελεύθερα τα διόδια. Μαζί με μεγαλύτερο μια μεγάλη συμμορία που έχει στόχο να μας αγγίσει. Εμείς οι ακρίβειες, οι επιτροπές ενάντια στην ακρίβεια, έχουμε να έχουμε να αντιπαραθέσουμε την αλληλεγγύη. Γι' αυτό ανοίγουμε τα διόδια, ώστε οι οδηγοί να περάσουν ελεύθερα και να μην πληρώσουν ακόμα ένα μεγαλύτερο χαράτι. Για να πας από Θεσσαλονίκη Βόλο πληρώνεις 8 ευρώ. Για να πας από Θεσσαλονίκη στην Αθήνα πληρώνεις μόνο στα διόδια 33 ευρώ. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Ενάντια στην ακρίβεια, ούτε ένα ευρώ στους εργολάβους. Επιτροπές ακρίβεια στο το ίδιο. Επιτροπές ακρίβεια στο παιδιά δεν πληρώνουν. Πάντα κόρνα. Παίρνω τα λίκα. Παίρνω. Πάντα κόρνα. Πάντα κόρνα. Εδώ.